Ο φίλος μας έφερε ρουμάνικες σοκολάτες. Πάμε να δοκιμάσουμε. Ρομ, σελ ντούμπλου ντάμ, ντούμπλα ντούμπλα μπλα, ντάμ ντούμπλα ντούμπλα μπλα. Και έχουμε και αυτό τώρα, έχει κολοκυθόσπορο, λιναρόσπορο, μαύρο σουσάμι, σπόρια, ηλιόσπορο. Τώρα τι είναι αυτό, κάτσε να το δοκιμάσουμε γι' αυτό. Έλα πιο κοντά για να ακουστεί το κράτς. Κάτσε να πιω λίγο νερό που πνίγηκα. Ας κάτσε να κάνω το βίντεο. Είναι σαν αλμυρή μπάρα. Τόσο λιόσπορους μέσα. Τι θα κάνεις. Τώρα μετά από τόσο βήχα να σας πω ότι είναι καλό. Δεν ξέρω, εντάξει. Ωραίο, είναι αλμυρό. Πολλά σπόρια. Αυτό είναι για μπύρα. Έχει κάτι ωραίες μπυραρίες στο Βουκουρέστι. Εκεί είναι να το πέρσεις. Τρώνε κάτι τέτοια εκεί στις χώρες που έχουν πολύ κρύο κι αυτά. Πάμε να δοκιμάσουμε και τη σοκολάτα. Μυρίζει υπέροχα. Α, σε κομμάτια είναι ρε. Κομμάτι είναι αυτό. Μυρίζει υπέροχα φίλε. Πολύ ωραία. Αλμυρή καραμέλα έχει μέσα. Τρομερό.